Όπως γνωρίζετε, η Κύπρος έχει την τιμή να προεδρεύει για το 2024 της άτυπης συνεργασίας στο ΜΕΤ9, η οποία περιλαμβάνει τα 9 μεσογειακά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρέχονται από τη Μεσόγειο θάλασσα. Την Κύπρο, τη Γαλλία, την Ελλάδα, την Ιταλία, την Ισπανία, την Κροατία, τη Μάλτα, την Πορτογαλία και τη Σλοβενία. Από την πρώτη στιγμή, ως Υπουργείο, αξιοποιήσαμε την ευκαιρία αυτής της Προεδρίας, διοργανώνοντας συναντήσεις των 9 Υπουργών Γεωργίας στις Βρυξέλλες πριν από τα άτυπα συμβούλια των Υπουργών Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό βοήθησε στον περαιτέρω συντονισμό των κοινών θέσεων και την αύξηση της προώθησης των κοινών προβλημάτων και αιτημάτων των 9 κρατών μελών ενώπιον του Συμβουλίου. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, οι πρόσφατες σημαντικές απλοποιήσεις στην αναθεώρηση του κανονιστικού πλαισίου της κοινής αγροτικής πολιτικής προς όφελος των αγροτών μας, αλλά και η στήριξη του αιτήματος της Κύπρου, όπως αυτό κατατέθηκε στο Συμβούλιο των Υπουργών Γεωργίας τον περασμένο Απρίλιο, στο οποίο ζητήσαμε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να παράσχει αρρωγή στην αντιμετώπιση των δυσμενών συνθήκων που αντιμετωπίζουν οι αγρότες μας λόγω της παρατεταμένης ξηρασίας. Το επόμενο λοιπόν σημαντικό βήμα είναι η φιλοξενία εδώ στην Κύπρο, 1η με 3 Σεπτεμβρίου 2024 της Συνόδου των Υπουργών Γεωργίας της ΜΕΤ9, η οποία αποτελεί την πρώτη Σύνοδο Υπουργών Γεωργίας που φιλοξενείται στην προεδρεύουσα χώρα με αντικείμενο συζήτησης θέματα που αφορούν τις επιπτώσεις της ξηρασίας στον πρωτογενή τομέα παραγωγής. Συγκεκριμένα, οι εργασίες της Υπουργικής Συνόδου ΜΕΤ9 που φιλοξενεί το Υπουργείο θα διεξαχθούν στην Ελεύθερη Αμόχωστο. Είναι τιμή μας που θα έχουμε μαζί μας και τους 9 Υπουργούς Γεωργίας των κρατών μελών, αλλά και ιδιαίτερη τιμή το ότι θα έχουμε μαζί μας στη Σύνοδο τον Ευρωπαίο Επίτροπο Γεωργίας, ο οποίος θα συμμετάσχει και θα χαιρετήσει την έναρξη των εργασιών της ΜΕΤ9. Θα έχει κατηδίαν συναντήσεις μαζί μας, όπου θα τον ενημερώσουμε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας, ώστε να συνεχίσει έτσι περαιτέρω η πρόθεση επίλυσής τους. Καθολικό αίτημα των 9 κρατών μελών που συμμετέχουμε στη Σύνοδο είναι η χάραξη μιας κοινής πολιτικής που να προστατεύει το μέλλον των αγροτών και του αγροδιατροφικού τομέα, της επισιτιστικής ασφάλειας και της βιοποικιλότητας. Ως εκ τούτου, αυτή η Σύνοδος είναι ένα σημαντικό ορόσημο προς την κατεύθυνση της δημιουργίας ενός βιώσιμου γεωργικού τομέα, ανθεκτικού και ικανού να ανταποκριθεί στις μελλοντικές προκλήσεις, ιδιαίτερα απέναντι στις ακραίες καιρικές συνθήκες και τη ξηρασία που αποτελεί η κλιματική αλλαγή, και το δεύτερο για μια φυσικά ολοκληρωμένη και αειφόρο διαχείριση του νερού στη Μεσόγειο. Να αναφέρω ότι στο πλαίσιο της παρουσίας των ομολόγων μου στο νησί έχουν διοργανωθεί θεματικές επισκέψεις σε γεωργικές εγκαταστάσεις και κρατικές υποδομές που αφορούν στην ευρύτερη διαχείριση του νερού, ενώ θα ενημερωθούν και για τα ιδιαίτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Κυπριακή Γεωργία. Αγαπητές και αγαπητοί, η διοργάνωση αυτής της Συνόδου με επίκεντρο την απειλή της ξηρασίας για τον πρωτογενή τομέα είναι ύψης της σημασίας για εμάς εδώ στην Κύπρο. Ζούμε καθημερινά μαζί με τους αγρότες μας τις επιπτώσεις της μείωσης των βροχοπτώσεων και της αυξανόμενης ξηρασίας τόσο στην παραγωγή όσο και στα εισοδήματα των γεωργών μας. Το Υπουργείο Γεωργίας, Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος προωθεί κοινές ενέργειες, προτείνει λύσεις και αναλαμβάνει πρωτοβουλίες, ώστε σε πλαίσιο συνεργασίας και αλληλεγγύης να αξιοποιηθούν πλήρως τα εφόδια και τα εργαλεία, χρηματοδοτικά και άλλα, που μας προσφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό που θέλουμε είναι να δημιουργήσουμε τις συνθήκες και τις ευκαιρίες και να στηρίξουμε τους αγρότες και τις αγρότισσές μας, διασφαλίζοντας ένα βιώσιμο μέλλον για τη γεωργία και κατ' επέκταση για όλους τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευχαριστώ.